Αυτό το όμορφο τραγουδάκι το έχει γράψει ο Γιώργος ο Καρατζούνης από το Βόλο και ο Βαγγέλης ο Καρακούνης από την Αθήνα. Στούτιο ΠΒ, κρυστάλλινος ήχος. Представляю DJ Радиация за мои любимые. Πάμε Τίνο! Κασκετή που τραβλές αρώμογη άντρα τα τυρόβα εμπιστοσύνη να τα βάμε βοήθιους με κοπράν κάμερα κέρμα και χάνει η υπομονή μερχίτα Τζανάβα σώπη κράντομ του κακερά τρόπους με ταβά. Само за най-добрия DJ Радиация. Помераки на насела ки ти пресада ти на кен кацол нязуи коги анде мерки ко мерипе Όταν πέσαβα τα πιάβα μυκοδιά τε τούταν ναβά παγκαβαλεν σαρέ μητάδες και καγκάλιατε με πέσαβα τα ροβαβά τα λες και βακεραβά τα τε μαγκαβαλά που σου κακερά Mojalya dikela da besela robela su dikere Και είναι αφιερωμένο στον Νίκο το Καρατζούνη και στο Παναγιώτη Καρακούνη. Και μία επίσημη αφιέρωση ο Γιώργος ο Καρατζούνης το αφιερώνει στο γιο του το Ραφαήλ. Σαρέω δουλειάς να γαντέγγι Σαβιλέ, σαρέ, καταστροφή Κασκετή που τραβλές αρώμογη άντρα τα τυρόβα εμπιστοσύνη να τα βάμε το ίδιος με κοπράν κάμερα κέρμα και χάνει η υπομονή μερχίτα Τζανάβα σώπη κράντομ του κακερά τρόπους με ταβά Ομεράκι να ανασέλα κι την πρέσαντα την άκεν κάτσον μια ζωή κογία μερίπε Όταν πέσαβα τα πιάβα μυκοδιά τε τούταν ναβά παγκαβαλεν σαρέ μητάδες και καγκάλιατε με πέσαβα τα ροβαβά τα λες και βακεραβά τα τε μαγκαβαλά που σου κακερά Mojalya dikela da besela robela su dikere Saremo fili prasante mansorodo sos ke thera vala ki godi